Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 3η 16 Ιουλίου του 2024. Ξεκινάω με ένα μήνυμα που έστειλε ένας φίλος από την Κύπρο, ο κύριος Κωνσταντίνος Χίζας. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, συμμετέχω και σας χαιρετώ από την Κύπρο. Κατά τη διάρκεια της πρόσφατης επίσκεψής μου στην Ελλάδα, υπέφερα πραγματικά με τις υποδομές διαδικτύου στη χώρα σας, ίντερνετ. Στην επιστροφή μου στην Κύπρο έκανα μία μικρή έρευνα και τα αποτελέσματα έχουν ως εξής. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Διεθνούς Εταιρείας Μετρήσεων Ταχύτητων Ίντερνετ, Ookla, η Ελλάδα καταλαμβάνει την 102η θέση στην παγκόσμια κατάταξη ταχυτήτων ίντερνετ. Συγκεκριμένα, η μέση ταχύτητα του ίντερνετ στην Ελλάδα κυμαίνεται μεταξύ 40-50 Mbps. Σε αντίθεση, οι κορυφαίες χώρες στην κατάταξη παρουσιάζουν εντυπωσιακά υψηλότερες ταχύτητες. Το Κατάρ, πρώτο, έχει μέση ταχύτητα 329,37 Mbps, ακολουθούν τα Εμιράτα 309,77, το Κουβέιτ 233,7. Η Δανία και η Νορβηγία, που είναι τέταρτη και πέμπτη θέση, έχουν 147,33 και 141,23 Mbps αντιστοίχως. Η θέση της Ελλάδας στην παγκόσμια κατάταξη είναι ανησυχητικά χαμηλή, ιδιαίτερα όταν συγκριθεί με άλλες χώρες, πολλές από τις οποίες θεωρούνται τριτοκοσμικές και παρουσιάζουν, παρότι τριτοκοσμικές, υψηλότερες ταχύτητες από την Ελλάδα, που μας έλεγαν εδώ ότι είμαστε πρωτοπόροι στην τεχνολογική επανάσταση. Εδώ κάτι, να μην πω τι λέξη τώρα. Αυτό το γεγονός εγείρει ερωτήματα σχετικά με την υποδομή και τις πολιτικές που ακολουθούνται στη χώρα για την ανάπτυξη των δικτύων ίντερνετ. Στην Κύπρο η μέση ταχύτητα είναι σημαντικά υψηλότερη, κειμενόμενη γύρω στα 80 με 100 Mbps, σχεδόν διπλάσια δηλαδή. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη οφείλει να απαντήσει για τις χαμηλές επιδόσεις της Ελλάδας στον τομέα των τηλεπικοινωνιών. Σε κανέναν δεν απαντάει. Έχει το 95% των μέσων μαζικής ενημέρωσης μαζί της και απαντάει όπου θέλει, όπως θέλει και λέει και ό,τι θέλει. Είναι κρίσιμο να αναλυθούν δράσεις για την αναβάθμιση των υποδομών και την προώθηση των επενδύσεων σε τεχνολογίες εχμής, προκειμένου η χώρα να μπορέσει να ανταγωνιστεί σε παγκόσμιο επίπεδο και να παρέχει στους πολίτες της τις υπηρεσίες που χρειάζονται για να είναι αποτελεσματική και παραγωγική στην ψηφιακή εποχή. Απλά να σου πω, κύριε Σχίζα, ότι όταν πάω στο χωριό μου, αναγκάζομαι να ταξιδέψω 22 χιλιόμετρα να πάω στις Σέρρες και μέσα στις Σέρρες δεν βρίσκω καλό δίκτυο. Πάω, κοιτάω μέσα που έχει 5 γραμμούλες, κάθομαι εκεί πέρα, μήπως και με πάρει κανένας και διακοπή, διότι δεν μπορώ να κάνω αλλιώς, και περιμένω και να φορτώσω εκεί 1 ώρα για να φορτώσει η εκπομπή μέσα στο αυτοκίνητο, σαν να μην πω τι. Αυτή είναι η... Λοιπόν, με πήρε ένας φίλος από τη Ρόδο πριν από λίγο και μου είπε ότι εκείνο το τελείρι, το ιταλικό πλοίο που ποντίζει καλώδιο, όταν έφτασε στα όρια του τουρκολιβικού μνημονίου και της ελληνοαιγυπτιακού, εκεί που οριοθετήσαμε, έκατσε 1 εβδομάδα εκεί χωρίς να κουνηθεί και μετά κινήθηκε νοτίως, πήγε στη Λιβύη και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη μέση γραμμή μεταξύ Κρήτης και Λιβύης, περίπου στη μέση γραμμή, στη Δυτική Κρήτη. Τι έγινε, παιδιά? Το πουλήσαμε και αυτό. Το πουλήσαμε και το πολύ διαφημισμένο ελληνοαιγυπτιακό μνημόνιο οριοθέτηση. Δεν το υπερασπιστήκαμε στο πεδίο για να μην χαλάσουμε το κλίμα της σούπα. Εάν ξέρει κάποιος κάτι ή εάν έχει χάρτη, γιατί τώρα δεν μπόρεσα να το κάνω, έπρεπε να πάω πίσω 10 μέρες να δω, δεν έχω χρόνο. Αν έχει κάποιος χάρτη με το δρομολόγιο που ακολούθησε το τελείρι, παρακαλώ να το στείλει στο info@infognomon.gr να κάνω τη μελέτη μου και να κάνουμε μια αναφορά εδώ. Πάμε να δούμε τώρα ένα άλλο θέμα δυνατό. Ο ύφεστος Y5P. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, τέλος πάντων γράφει. Ο Ράμα δεν έδωσε άδεια στον Μπελέρη να ορκιστεί ως δήμαρχος, διότι αυτό τον γκέι υπηρεσίες των Ελλήνων στη Χιμάρα. Αντίθετα, η ιδιότητα του Ευρωβουλευτή είναι για τον Ράμα, είναι δευτερεύον ζήτημα για το Ράμα και τηρεί τα προσχήματα για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Ράμα πέτυχε αυτό που ήθελε, η Βορειοπυρώτης και η Ελλάδα γνώρισαν ακόμα μία ήττα. Ο PN 641, καλησπέρα Σάβα, η υποψηφιότητα Μπελέρη κατά τη γνώμη μου εξυπηρετεί τον Ράμα.
Ο Ναρκέμπορας δεν τον ήθελε στα πόδια του και αυτό έγινε. Πάει Βρυξέλλες. Κανένα πρόβλημα, η Χιμάρα είναι υπεράσπιστη και χέστηκε για την Ευρώπη. Ο Ράμα άλλες προτεραιότητες έχει. Λοιπόν, εγώ έχω εντελώς διαφορετική άποψη και να εξηγήσω με απλά λόγια γιατί. Ούτως ή άλλως, ως καταδικασμένος ο Μπελέρης ήταν εκτός παιχνιδιού. Δεν θα μπορούσε να είναι ξανά υποψήφιος. Ούτως ή άλλως. Τώρα λοιπόν, με αυτή την ενέργεια που του έδωσε, ενώ δεν έδωσε για το Δήμο και του έδωσε για το Ευρωκοινοβούλιο, δίνει ένα τεράστιο επιχείρημα χειροπιαστό στην Ελλάδα να πει στους δυτικούς, κοιτάξτε κύριοι, θέλετε να τη βάλετε στην Ευρώπη, ωραία, αλλά κοιτάξτε τι έκανε, δεν τον έδωσε ενώ είναι εκλεγμένος δήμαρχος να ορκιστεί, δεν του έδωσε άδεια και του δίνει για το Ευρωκοινοβούλιο, που αυτό είναι απόδειξη ότι μεροληπτεί η αλβανική κυβέρνηση, είχε στόχο να κλέψει τις περιουσίες και αυτό είναι το επιχείρημά μας λοιπόν. Μεροληπτεί. Κατά τα άλλα, ο Μπελέρης από τη στιγμή που καταδικάστηκε τελεσιδίκος, είχε σβήσει για τη Χιμάρα, δεν μπορούσε να υπερασπιστεί άλλο. Άρα, πολύ σωστά να πάει στην Ευρώπη, ήδη έχει τον τίτλο του αποκλειστέντος από το αλβανικό κράτος, άστε δικαιοσύνη, αυτά είναι παραμύθια, δημάρχου, εκλεγμένου δημάρχου, έχει αυτόν τον τίτλο, είναι ευρωβουλευτής, μπορεί λοιπόν να βοηθήσει και τους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου και τους Αλβανούς δημοκράτες που υφίστανται διακρίσεις από το κράτος και από το σύστημα Ράμα και την ελληνική εξωτερική πολιτική. Δεν καταλαβαίνω. Ποια είναι η ένσταση. Ποια είναι η ένσταση. Τι θα μπορούσε να κάνει ο Μπελέρης ως τελεσιδίκος καταδικαστής. Να μείνει για να κάνει τι στη Χιμάρα. Τι να κάνει αφού δεν μπορεί να είναι ξανά υποψήφιος για δήμαρχος. Με αυτό δεδομένο λοιπόν είναι σωστή η ενέργεια πολιτικά να πάει στην Ευρωβουλή, εκτίθεται η Αλβανία που του δίνει άδεια ενώ δεν το έδωσε για το άλλο, λέει ο άλλος δεν δίνει ο Ράμα σημασία. Γιατί άμα δεν ήταν υποψήφιος ευρωβουλευτής θα έδινε σημασία. Τα ίδια θα ήταν και χειρότερα. Τον Μπελέρη τον έκαψε ο Ράμα ούτως ή άλλως. Τώρα λοιπόν νεκραναστήθηκε, πολιτικά εννοώ, είναι στις Βρυξέλλες, να δούμε. Αν κατορθώσει από εκεί, αν κάνει ένα καλό επιτελείο και κατορθώσει να αναδεικνύει τα ζητήματα για οποιαδήποτε παρασπονδία που κάνει ο Ράμα στις ελληνικές περιουσίες στη Βόρειο Ήπειρο, αν μπορεί και βαράει καμπανάκια στις Βρυξέλλες, είναι μια προσφορά. Αν έχει κάποιος κάποια άλλη άποψη για το πώς θα μπορούσε να βοηθήσει τον τόπο του ο Μπελέρης από τη στιγμή που καταδικάστηκε και από το εφετείο, ας μας τη γράψει. Καθαρά πράγματα. Για να δούμε τώρα και αυτά τα επιχειρήματα ότι εγκατέλειψε τη Χιμάρα και τα λοιπά ήταν επιχειρήματα εδώ από τις πολιτικές αλάνες της Αθήνας που προσπαθούσαν να δικαιολογήσουν τα αδικαιολόγητα. Εντάξει, κάντε αντιπολίτευση και εμείς κάνουμε, εμείς δεν είμαστε ακόμα για να κάνουμε, αλλά ασκούμε κριτική. Ασκούμε κριτική στα λάθη, δεν ασκούμε κριτική στις σωστές ενέργειες, εντάξει, διότι ορισμένοι επαναλάμβαναν εδώ στην Ελλάδα τα επιχειρήματα των Αλβανών για τον Μπελέρη. Μην το ξεχνάμε. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει ο ίδιος ο Μπελέρης για την εκλογή του. Συνέντευξη εφόλησης ύλης παραχώρησε ο Μπελέρης στο πρώτο πρόγραμμα μετά την πενθήμερη άδεια που πήρε από τις αλβανικές αρχές. Όταν βρισκόμουν στη φυλακή, το μόνο που σκεφτόμουν ήταν πότε θα βγω και πώς θα μπορέσω να αναλάβω τα καθήκοντά μου ως δήμαρχος. Ποτέ δεν είχε περάσει από τη σκέψη μου ή από το μυαλό μου ότι θα μπορούσα να γίνω μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Να είμαι μέλος της ομάδας που έβγαλε το ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, είπε. Για το τι ελπίζει στη συνέχεια και πότε περιμένει να αποφυλακιστεί, είπε. Όπως και να έχει η περιπέτεια, οδεύει προς το τέλος. Ελπίζω με τα 2/3 να βγω πολύ σύντομα. Διαφορετικά, τον Οκτώβριο τελειώνει το σύνολο της ποινής μου, οπότε σιγά σιγά πλησιάζουμε προς το τέλος, μια περιπέτεια που είναι πέρα για πέρα άδικη και σε κανένα κράτος δικαίου δεν μπορεί να συμβεί. Για το θέμα αυτό είπε,
Θεωρώ και είναι λυπηρό αυτό ότι στη σημερινή Αλβανία, που είναι μια προσένταξη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν γίνεται δεκτό το δικαίωμα και το τεκμήριο της αθωότητας, το δικαίωμα του εκλέγειν και εκλέγεστε. Δεν γίνεται σεβαστή η βούληση και τα θέλω του χεμαριώτικου λαού, του αλβανικού λαού, και υπάρχει μια διαπλοκή της κυβέρνησης με το δικαστικό σύστημα. Απαλά τα λες, Φρέντι. Δηλαδή η δικαιοσύνη στην ουσία είναι εξαρτώμενη από την κυβέρνηση, τώρα το έφερε σωστά, και η δημοκρατία σήμερα δεν είναι μόνο υβριδική, αλλά είναι και πολλές φορές ανύπαρκτη. Για την Αλβανία, όπως και όλες οι χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ που έχουν περάσει μια 40πετία παραβιάσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων και δυσκολιών για τους λαούς τους, και πρέπει να έχει τα μάτια της και τα αυτιά της ανοιχτά, έτσι ώστε αυτές οι χώρες και η Αλβανία να μπουν σε ένα δρόμο εκδημοκρατισμού, προόδου και ομαλότητας. Όσον αφορά την ευρωπαϊκή πορεία της Αλβανίας, εγώ είμαι ένας από τους 7 ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και από τους 21 Έλληνες ευρωβουλευτές, και θεωρώ μέσα στο πλαίσιο της Νέας Δημοκρατίας και του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος θα προσπαθήσω με τις δυνάμεις μου να πείσω τους συναδέλφους μου να υποστηρίξουν την Αλβανία ώστε να γίνει πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπό την προϋπόθεση ότι θα σεβαστεί το ευρωπαϊκό κεκτημένο, το κράτος δικαίου και όσα ισχύουν στην υπόλοιπη Ευρώπη. Αυτός θα ήταν ο στόχος μου, να μπορέσουν να βοηθήσουν να μπει η Αλβανία, αλλά όταν μπει να έχει κάνει τεράστια βήματα προόδου, ώστε να ισχύσουν στην Αλβανία και τα αυτονόητα, αυτά που ισχύουν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Για το αν μπορεί να προσφέρει περισσότερα στους συμπολίτες του από τη θέση του Ευρωβουλευτή, είπε: ασφαλώς και η δυνατότητα που έχει ένας Ευρωβουλευτής πιστεύω ότι είναι μεγαλύτερη από εκείνη που έχει ένας Δήμαρχος. Εγώ δεν θα είμαι μονοθεματικός, αλλά τα μάτια και τα αυτιά μου θα είναι και σε αυτούς. Θα μπορέσω να ρίξω τις προβολήσεις σε αυτό το θέμα, να το αναδείξω και να αναγκάσω αυτούς που παίρνουν αποφάσεις, ώστε ένα κύριο ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπως είναι το περιουσιακό, να λυθεί με μια κοινή λογική και κοντά στην πραγματικότητα. Για την οικογένειά του είπε ότι τους ευχαριστεί όλους τους ανθρώπους που τους συμπαραστάθηκαν, την ελληνική πρεσβεία. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Συρίγο, βουλευτή στην Α Αθήνας, ο οποίος από την πρώτη στιγμή ήταν στο πλευρό μου, τον κύριο Παπασταύρο, τον συνεργάτη του Πρωθυπουργού, και πάρα πολλούς ανώνυμους Έλληνες με τα μηνύματα συμπαράστασης που μου έδιναν δύναμη και κουράγιο. Πάρα πολλοί κόσμος ήταν δίπλα μου από την πρώτη στιγμή, με στήριξαν και με βοήθησαν να ξεπεράσω τις δυσκολίες αυτόν τον ένα χρόνο. Είναι συγκινητικό, η στήριξη από τους Έλληνες πολίτες προς το πρόσωπό μου ήταν πρωτοφανής. Δεν το είχα φανταστεί, δεν το περίμενα, ήταν κάτι που δεν θα ξεχάσω για όλη μου τη ζωή. Με την πρώτη ευκαιρία, όταν αναλάβω τα καθήκοντά μου, πρώτα ο Θεός, θα προσπαθήσω να είμαι άξιος εκπρόσωπός τους, για να μπορέσω να τους εκπροσωπήσω και να μπορέσω να καταφέρω να πετύχω όλα αυτά για τα οποία με ψήφισαν. Αυτά για την υπόθεση Μπελέρη. Ευχόμαστε για εθνικούς λόγους και όχι για κομματικούς να πετύχει τους στόχους που έχει θέσει. Λοιπόν, χθες στο Υπουργείο Εξωτερικών ο κύριος Γεραπετρίτης ενημέρωσε τα κόμματα της αντιπολίτευσης φυσικά για τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Μεταξύ άλλων τέθηκε το θέμα του Συνερλίογλου. Για όσους δεν το ξέρουν το θέμα, ο ΟΑΣΕ είναι ένας οργανισμός ο οποίος η αποστολή του είναι να παρακολουθεί το θέμα της παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του δικαιώματος στην έκφραση, δημοσιογράφοι, την ποιότητα των εκλογών να μην είναι σημαδεμένες, και την ειρήνη. Αυτός ο οργανισμός, επειδή χρειάζεται ομοφωνία για να εκλεγεί κάποιος, τα τελευταία χρόνια λέει βρίσκεται, λόγω και του πολέμου στην Ουκρανία, είναι περίπου, δεν λειτουργεί σωστά, και πήρε απόφαση ο κύριος Γεραπετρίτης με τον Χακάν Φιντάν, αυτόν ξέρετε, που είναι κόλος και βρακή με τους τρομοκράτες, τους Ισλαμιστές και όχι μόνο, αυτόν έτσι, που είχε πει ότι θα στείλει μερικούς δικούς του εγκαθέτους να μπουν στη Συρία, να ρίξουν μερικές ρουκέτες εναντίον της Τουρκίας για να δημιουργηθεί η νομιμοποιητική βάση για να εισβάλλει η Τουρκία στη Συρία. Αυτός είναι. Έχουμε και το ηχητικό, όποιος θέλει να έρθει να το βάλω να το ακούσει. Συμφώνησαν λοιπόν να υποστηρίξουμε Ελλάδα και Τουρκία, τους υποψηφίους που βάζουμε για τη θέση του Γενικού Γραμματέα, έναν Τούρκο, τον Φεριντούν Συνερλίογλου,
και για τη θέση της Διευθύντριας Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, την κυρία Τελειριάν. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Καταρχάς, είναι σαν να βάζουμε το λύκο ασχέτως του προσώπου. Θα πάμε μετά στο πρόσωπο. Επί της αρχής, σαν να βάλουμε το λύκο, την Τουρκία, που είναι πρωταθλητής στις παραβιάσεις των σκοπών για τους οποίους υπάρχει ο ΑΣΕ, να τον βάζουμε το ποτερητή. Δηλαδή, ποιος το σκέφτηκε αυτό πραγματικά? Ποια διάνοια το σκέφτηκε? Και δεύτερον, όταν βάζεις την Τελειριάν, πώς τη λένε αυτήν, διευθύντρια, να ελέγξει την Τουρκία, πόσο έντιμο είναι όταν εκλέγεται με την ψήφο της Τουρκίας, μάλιστα με κοινό ψηφοδέλτιο, μετά και πόσο πιθανό είναι να ελέγξει την Τουρκία για τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που αφορούν και τους Έλληνες της Τουρκίας. Δεν μιλάμε μόνο για τους Κούρδους, τους Αρμένιους, τους Ασσύριους, τους Αλεβίτες, τους ελεύθερους ανθρώπους, τους δημοκράτες. Χιλιάδες είναι μέσα στις φυλακές, παρανόμως. Σελαχατίν Ντεμιρτάς, Οσμάν Καβαλά, χιλιάδες αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που δεν τη στηρεί. Με τι θράσος και με ποιο δικαίωμα ο κύριος Γεραπετρίτης αποφάσισε να στηρίξουμε εμείς τον εκπρόσωπο της Τουρκίας, να βάλουμε το λύκο, τον γκρίζο λύκο, να φυλάει τα πρόβατα και εμπροκειμένο Φερεντούν Συνιριόγλου. Αυτός ο άνθρωπος είναι καλά. Δεν έχετε φάκελο για τον κάθε Τούρκο αξιωματούχο? Τι σας μάθαινα τόσο καιρό? Δεν πρέπει να έχουμε ένα φάκελο για τον καθέναν? Ποιος είναι, τι είπε κάθε φορά, τι έγραψε, ούτως ώστε να το ανοίγεις και να λες, έλα εδώ εσύ, τι μου ζητάς να στηρίξω? Εσύ δεν είσαι που θέλεις η Τουρκία να καταλάβει ολόκληρη την Κύπρο? Εσύ δεν είσαι ο διαπρίσεως υποστηρικτής του τουρκολιβικού μνημονίου? Εσύ δεν είσαι ο διαπρίσεως υποστηρικτής της γαλάζιας πατρίδας? Εσύ δεν είσαι που κατήγγειλες στη χώρα μας με πόσες επιστολές αμφισβητώντας την κυριαρχία στα ελληνικά νησιά? Συγγνώμη. Αυτόν τον άνθρωπο πάτε να ψηφίσετε? Καλά, τα έχετε χάσει εντελώς. Για να δείτε τι δικαιολογίες. Δηλαδή πραγματικά δεν πιστεύω αυτό που διαβάζω. Και γιατί δεν αντέδρασαν τα κόμματα? Διάβασα η Νίκη και οι Σπαρτιάτες μόνο αντέδρασαν. Το Πασόκ τι κάνει? Πετάει το χαρταετό? Ο ΣΥΡΙΖΑ τι κάνει? Πετάει χαρταετό? Δεν ξέρω αν η Ελληνική Λύση, πάντως αυτό που διάβασα, αυτοί οι δύο μόνο αντέδρασαν για το συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, καταρχάς τον Φερεντούν Συνιριόγλου τον στηρίζει και η Τουρκία. Δεν φοβάστε μήπως σας κάνει ντάι η Αμερική επειδή υποστηρίζετε έναν υποψήφιο που τον υποστηρίζει και η Τουρκία? Αφού είστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, να είστε σωστά. Όχι με το ένα πόδι από εδώ και το άλλο από εκεί. Αυτή είναι το δικό σας δόγμα. Άκου λόγια. Η Ελλάδα ανέλαβε την πρωτοβουλία να αναβιώσει τον αδρανή οργανισμό και εξ αυτού του λόγου υπέβαλε την κοινή υποψηφιότητα με την Τουρκία για την κατάληψη των δύο θέσεων. Και καθώς αυτή είναι σε θέση να μπορέσει να συγκεντρώσει την ομοφωνία και άρα να σπάσει το αδιέξοδο που υφίστατο. Εμείς που μας κάνει ό,τι θέλει η Αλβανία και τα Σκόπια και την Λιβύη και η Τουρκία, θα σώσουμε τον ΟΑΣΕ, ο Γεραπετρίτης. Άκουσον. Δεν κοιτάζετε στον καθρέφτη κάθε πρωί, δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς πάτε στο γραφείο σας? Προσέξτε τώρα. Σχετικά με τις ανθελληνικές θέσεις που έχει αναπτύξει στο παρελθόν ο Συνιριόγλου, ποιο παρελθόν και τώρα, ποιος παρελθόν? Γιατί έκανε μια δήλωση μετανοίας. Ο Υπουργός είπε ότι αυτές είναι οι γνωστές θέσεις της τουρκικής διπλωματίας και αυτές τις εξέφρασε στο πλαίσιο της διπλωματικής του ιδιότητας. Δεν είναι προσωπικές του απόψεις. Γιατί ποιες είναι οι προσωπικές του απόψεις? Είναι διαφορετικές? Τι λέτε, τι πίνετε και λέτε αυτά τα πράγματα? Τόνισε ότι αυτές ακριβώς τις θέσεις της Τουρκίας είναι που προσπαθούμε να διαχειριστούμε στο πλαίσιο μιας αμοιβαίας κατανόησης. Καλά, συγγνώμη. Αμοιβαία κατανόηση να διαχειριστείς την επιθετικότητα της Τουρκίας? Έχετε τρελαθεί? Πού τους βρήκατε αυτούς και τους βάλατε να εκπροσωπούν τη χώρα? Απορρίπτοντας τις θέσεις, οι οποίες είναι προφανώς σε κάθε έννοια διεθνούς δικαίου και προτάσσοντας τις εθνικές μας, είναι κόντρα σε κάθε έννοια διεθνούς δικαίου και προτάσσοντας τις εθνικές μας θέσεις σε ό,τι αφορά την κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα
Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε, να απαντούμε σε όλες τις ανυπόστατες καταγγελίες, αιτιάσεις, επιστολές. Με το τελείρι τι έγινε τελικά? Εκεί το διώξαμε για να μην συγκρουστούμε μέσα στην ελληνική ΑΟΣ, την οριοθετημένη, και στο τουρκολιβικό μνημόνιο το παράνομο, γι' αυτό. Και σε ποιον τα δίνεις να τα λύσει αυτά? Στον επόμενο? Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό, αν έγινε αυτή η παράκαμψη, ότι είναι μια κακή παρακαταθήκη για τον επόμενο? Του δίνεις να διαχειριστεί ήδη ένα ημιτετελεσμένο. Αναφορά με την επιδίωξη μέτρων εμπέδωσης συνεργασίας με την Τουρκία, ο Γεραπετρίτης είπε ότι το χρέος μας είναι να προσπαθούμε για την ειρήνη και όχι να καλλιεργούμε τον πόλεμο. Καλά, αυτά τα είχαμε συνηθίσει σε προηγούμενες κυβερνήσεις, δεν θέλω να πω τώρα το λογοπαίγνιο. Το χρέος μας είναι να προσπαθούμε για την ειρήνη και όχι να καλλιεργούμε τον πόλεμο. Δηλαδή, αν υπερασπιστείς στέρεα την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά σου δικαιώματα και ξεκάθαρα, τότε καλλιεργείς τον πόλεμο. Προετοιμαζόμαστε πάντοτε ώστε η χώρα να έχει ισχύ, να έχει πυγμή και ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων. Την τελευταία πενταετία δεν έχει προηγούμενο αυτό, αλλά από την άλλη πλευρά είναι υποχρέωσή μας να μπορούμε να συζητούμε με τους γείτονές μας, να αποσυμπιέζουμε τις εντάσεις έτσι ώστε να μην παράγουν κρίσεις. Και είναι προτιμότερο να ζούμε εν ειρήνη παρά σε πόλεμο. Είναι προτιμότερο να ζούμε σε ειρήνη παρά σε πόλεμο. Εν ειρήνη με μια Ελλάδα ισχυρή και μια Ελλάδα της αυτοπεποίθησης. Και σημείωσε, σου λέει, και η Κύπρος τώρα την καλεί στην Κύπρο να ψηφίσει τον Φερεντούν Συνερίογλου, τον δημιώτης δηλαδή. Οι θέσεις της χώρας μας είναι προφανώς γνωστές στην κυπριακή ηγεσία, με την οποία είμαστε συνεχώς σε αλληλεπίδραση και διαρκή αμοιβαία ενημέρωση. Τι να κάνουν, άμα τους το επιβάλλεις, τι να κάνουν και αυτοί. Το Κυπριακό, είπε ο Γεραπετρίτης, για την Ελλάδα αποτελεί ύψιστη προτεραιότητα της εξωτερικής πολιτικής και θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε έτσι ώστε στο πλαίσιο των ψηφισμάτων του ΟΗΕ να επανεκκινήσει ο διάλογος που θα οδηγήσει τελικώς σε μια δίκαιη και βιώσιμη λύση για μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Η Ελλάδα θα βρίσκεται πάντα στο πλευρό της Κύπρου και θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια έτσι ώστε να υπάρξει μια επανεκκίνηση του διαλόγου με ορατά, βιώσιμα και θετικά αποτελέσματα. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα, βγάλετε τα συμπεράσματά σας εσείς. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Ο Δένδιας έκανε μια σημαντική επίσκεψη στην Κύπρο και μάλιστα μια επίσκεψη που συμπίπτει με την ημέρα του προδοτικού πραξικοπήματος, 15η Ιουλίου δηλαδή. Και ένα από τα θέματα, κατά την άποψή μου το κυριότερο, ήταν το θέμα της κατασκευής ναυτικής βάσης, ναυστάθμου δηλαδή, στο Μαρί, εκεί που πριν από 10 πόσα χρόνια είχαμε τους νεκρούς, εκείνο το τραγικό δυστύχημα που τέλος πάντων είχαν τεράστιες ευθύνες οι πολιτικοί. Να μην το ανοίξουμε τώρα, δεν είναι ώρα. Ο Χριστόφιας δηλαδή είχε πρόβλημα, είχε ευθύνες, γιατί όταν είσαι τρακτέρ δεν μπορείς να μπαίνεις, δεν ξέρω, στους διαδρόμους στα πιτς να τρέξεις Φόρμουλα 1 με τρακτέρ. Αναλόγως με το ποιος είσαι και τι δυνατότητες έχεις, επιλέγεις και σε ποια κατηγορία θα αγωνιστείς. Δεν μπορείς με τρακτέρ να πας στα πιτς στη Φόρμουλα 1. Εντάξει. Να μην σας πω τι έγινε εκεί, γιατί θα τραβάμε τα μαλλιά μας όλοι μαζί. Λοιπόν, η κατασκευή της ναυτικής βάσης στο Μαρί μπαίνει ως προτεραιότητα για την Κύπρο και την Ελλάδα. Επισκέφτηκαν την περιοχή ο Υπουργός Άμυνας της Ελλάδας, ο Δένδιας, και ο Υπουργός Άμυνας της Κύπρου, ο κύριος Βασίλης Πάλμας. Ο Δένδιας είπε, προφανώς και δεν είναι τυχαίο που βρέθηκα, επίτηδες βρέθηκα, καταδίκασε το προδοτικό πραξικόπημα. Σε συνομιλίες που είχαν οι δύο υπουργοί, συμφώνησαν ότι πέραν των δηλώσεων, οι δύο χώρες έχουν ρόλο και λόγο στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτό θα πρέπει να αποδεικνύεται και εμπράκτος, με συγκεκριμένο τρόπο και μέσα από έργα. Ένα τέτοιο έργο που θα μπορεί να αναδείξει το ρόλο των δύο χωρών είναι και η ναυτική βάση στο Μαρί. Τσιμπουδιά για την απελευθέρωση της Κύπρου. Έλεγχο στην Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή πιάσ' το αυγό και κούρευτο. Στις δηλώσεις λοιπόν,
ο Υπουργός Άμυνας της Κύπρου Βασίλης Πάλμας τόνισε την κοινή δέσμευση Κύπρου και Ελλάδας για καταβολή κάθε δυνατής προσπάθειας για διατήρηση της ειρήνης, της ασφάλειας, της σταθερότητας και της συνεργασίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό είναι το πρόβλημά μας στην Κύπρο και όχι η κατοχή. Ο Δένδιας από την πλευρά του είπε ότι οι δύο χώρες εργάζονται ως πυλώνες σταθερότητας για την αποκλιμάκωση των εντάσεων στην ευρύτερη περιοχή και συνεισφέρουν στην προσπάθεια διασφάλισης της ελευθερίας της ναυσιπλοείας και προστασίας των ευρωπαϊκών οικονομιών, προσθέτοντας επίσης ότι η επιχείρηση Αμάλθεια καταδεικνύει τον πρωτεύοντα ρόλο που μπορεί να διαδραματίσει η Κυπριακή Δημοκρατία στην αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης στη Γάζα. Και εδώ τσιμουδιά για την κατοχή. Λες και γίνεται, η κατοχή αφορά την Αγγόλα, όχι την Κύπρο. Είπε επίσης πως από κοινού με τον κύριο Πάλμα υπογράμμισαν την ανάγκη περαιτέρω εμβάθυνσης των διμερών αμυντικών σχέσεων εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και εντός άλλων σχημάτων τριμερών πολυμερών, όπου οι δύο χώρες συμμετέχουν και συμμερίστηκαν την άποψη ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να δημιουργήσει έναν ισχυρό αμυντικό βραχίωνα ικανό να υπερασπιστεί καταρχήν τον ενιαίο ευρωπαϊκό χώρο, σωστό είναι αυτό, εντάξει, τα σωστά τα λέμε, αλλά και ό,τι εκφράζει αυτός ο χώρος, τη δημοκρατία, την ελευθερία, το διεθνές δίκαιο, το ευρωπαϊκό κεκτημένο και την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Πρόσθεσε ο Δένδιας. Τώρα άρχισαν τα φιλολογικά. Πού τα βρήκαν αυτούς τους όρους, δεν μπορώ να καταλάβω. Πρόσθεσε ότι υπογράμμισαν ο Δένδιας επιπλέον την ανάγκη δημιουργίας ενός βραχίωνα με ένα ενιαίο αμυντικό οικοσύστημα. Τι είναι αυτά τα οικοσύστημα, τι είμαστε, οικολόγοι είμαστε, τι θα πει οικοσύστημα που να υποστηρίζει αυτόν τον βραχίωνα. Θέλω να πω ότι το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας με λίγους μήνες μόνο ζωής έχει ήδη κάνει σημαντικά βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση, τη δημιουργία ενός οικοσυστήματος αμυντικής καινοτομίας. Έχετε καταλάβει τίποτα? Γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω. Αν και στρατιωτικός. Το οικοσύστημα αυτό είναι ανοιχτό σε φίλες χώρες και βέβαια πιο ανοιχτό από οποιαδήποτε άλλη περίπτωση στην Κυπριακή Δημοκρατία. Σε ό,τι αφορά τη διμερή αμυντική συνεργασία, Ελλάδα και Κύπρος επεξεργάζονται σειρά προγραμμάτων. Παράλληλα, συμφωνούν ότι θα πρέπει να προχωρήσει σε μεγαλύτερη έκταση η πραγματοποίηση τακτικών ασκήσεων ανάμεσα στις δύο ενόπλες δυνάμεις. Σωστό, να τα δούμε. Περαιτέρω, το θέμα της αμυντικής συνεργασίας των δύο χωρών θα απασχολήσει τη δεύτερη διακυβερνητική διάσκεψη που θα γίνει το Νοέμβριο του 2024. Στη συνέχεια, ο Δένδιας, συνοδευόμενος από τον Πάλμα, πήγαν στο Προεδρικό Μέγαρο, είχαν συνάντηση με τον Χριστοδουλίδη. Ο Χριστοδουλίδης στάθηκε στη διάσταση και την ιδιαιτερότητα της πολύ εύστοχης παρουσίας σήμερα ανήμερα του προοδευτικού πραξιοποιήματος του Δένδια στην Κύπρο, μιας παρουσίας που στέλνει πολύ συγκεκριμένα μηνύματα για τον σαφή διαχωρισμό των ευθυνών της Χούντας των Αθηνών. Οι ευθύνες ήταν με το πραξικόπημα και να κάνουν το πρώτο βήμα οι Τούρκοι. Υπάρχουν και οι ευθύνες του πολιτικού συστήματος, για τις οποίες ποτέ το πολιτικό σύστημα δεν απολογήθηκε στην Ελλάδα. Για τον Ατήλα II λέω. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τόνισε ότι οι ελληνικές κυβερνήσεις έκτοτε είναι πάντα δίπλα στον κυπριακό ελληνισμό και ο ίδιος ο Δένδιας προσωπικά και η σημερινή ελληνική κυβέρνηση και ο ίδιος ο Δένδιας στέκονται πάντα δίπλα στην Κύπρο, όχι απλά μέσα από ωραίες δηλώσεις, αλλά και μέσα από ουσιαστικές ενέργειες. Λέει ο Δένδιας, μιλώντας με τον Χριστοδουλίδη, προφανώς δεν επελέγει η 15η Ιουνίου τυχαία. Ο ίδιος είπε ότι αντιλαμβάνεται απόλυτα το συμβολισμό και επανέλαβε, όπως κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου πιο πριν με τον Πάλμα, η επέτειος του χουντικού πραξικοπήματος είχε τραγικές συνέπειες. Από εκεί και πέρα ο ελληνισμός έχει ακολουθήσει μια διαφορετική τροχιά. Οι σχέσεις μας είναι αυτές που πρέπει να είναι, με εγκαρδιότητα, με αγάπη και με ενδιαφέρον για την επίλυση του μεγάλου εθνικού θέματος, να ξεφύγουμε από αυτά τα 50 χρόνια κατοχής και διχασμού. Τρομερές δηλώσεις. Να ξεφύγουμε από αυτά τα 50 χρόνια κατοχής και διχασμού. Δηλαδή να κάνουμε άλμα προς το μέλλον. Αυτά. Είδε και τον Αρχιεπίσκοπο ο κύριος Δένδιας. Να πάμε πολύ γρήγορα να δούμε τι λέει ή δεν έχουμε χρόνο, έτσι. Δεν έχουμε χρόνο. Για να πάμε στα παρακάτω. Για να δούμε τι λέει ο κύριος Κλόκαρης για την Κύπρο. Να μείνουμε στην Κύπρο γιατί μέρες που είναι. Φέτος συμπληρώνονται τα διδάγματα της τραγωδίας του 1974.
Φέτος συμπληρώνονται 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974 και την κατοχή του βορείου τμήματός της. Η Τουρκία συνεχίζει την επιθετικότητά της κατά της Κύπρου προς ολοκλήρωση του στρατηγικού της στόχου να θέσει ολόκληρο το νησί υπό τον στρατηγικό έλεγχό της με δράσεις επί το εδάφος και σε διπλωματικό πεδίο. Με προωθήσεις στην νεκρή ζώνη, Στροβίλια, Πύλα, Δένε, Άγιος Δομέτεος, Λίδρα Παλάς, Σελεμάνι. Καταπάτηση της Κυπριακής Αποκλειστικής Οικονομικής Ζώνης και ακροτηριασμός του FIR Λευκωσίας. Επέμβαση και στην κλειστή πόλη της Αμοχώστου, μετατροπή του αεροδρομίου Λευκονίκου σε στρατιωτική αεροπορική βάση μη επανδρομένων αεροσκαφών και σχεδιασμός κατασκευής ναυτικής βάσης. Αυτές είναι όλες ενέργειες που έχουν στόχο να φάνε όλο το νησί. Επίσης, δημογραφική αλλίωση και των ελεύθερων περιοχών. Τα κατεχόμενα εδάφη μας σήμερα παρουσιάζουν μια εφιαλτική εικόνα τουρκοποίησης Ισλαμοποίησης με τη μαζική εμφύτευση Τούρκων επίκων, τζαμιών και ημάμιδων, την εκρίζωση του ελληνικού πληθυσμού, την τουρκοποίηση των ελληνικών τοπονημίων, 40.000 στα κατεχόμενα και άλλα τόσα στα ελεύθερα, τα άλλαξαν, τα έκαναν τουρκικά, και την καταστροφή της θρησκευτικής και πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Εγκατάσταση στα κατεχόμενα ενός τεράστιου στρατιωτικού προγεφυρώματος με ισχυρές τουρκικές δυνάμεις κατοχής επίπεδου σώματος στρατού, περίπου 40.000 άνδρες, που εξυγχρονίζονται συνεχώς και ενισχύονται με επιθετικά οπλικά συστήματα. Παραμένουν στην Κύπρο επί μισό αιώνα με αποστολή την εξυπηρέτηση της τουρκικής στρατηγικής του εξαναγκασμού, δηλαδή με την απειλή ή χρήση στρατιωτικής ισχύως να αναγκάσουν τους Έλληνες της Κύπρου να αποδεχθούν λύση τουρκικών όρων στο Κυπριακό, που θα τουρκοποιήσει στο τέλος όλη την Κύπρο. Κατασκευή οχυρωματικών έργων και ενίσχυση των στρατιωτικών υποδομών των τουρκικών δυνάμεων κατοχής. Τα κατεχόμενα μετατρέπονται σταδιακά σε προωθημένη στρατιωτική βάση της Τουρκίας προς εξυπηρέτηση των επεκτατικών σχεδίων στην Κύπρο, αλλά και στην Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Σε διπλωματικό πεδίο η Τουρκία εμένει σε λύση του Κυπριακού που θα νομιμοποιεί τη διχοτόμηση, θα καταλύει την Κυπριακή Δημοκρατία και θα επεκτείνει τον έλεγχο της Τουρκίας σε ολόκληρη την Κύπρο μέσω της λύσης που θα προβλέπει συνομοσπονδία δύο κρατών. Και η κυβέρνησή μας εμένει στην αναποτελεσματική πολιτική του κατευνασμού προς την Τουρκία. Την ακούσατε τις δηλώσεις πριν από λίγο, έτσι. Διδάγματα από τη μαύρη επέτειο της εισβολής. Η μεγαλύτερη απειλή για την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας και την επιβίωση του Κυπριακού Ελληνισμού προέρχεται από την επεκτατική πολιτική της Τουρκίας. Η εμφύλια διχόνοια στον ελληνισμό και η παραβίαση της δημοκρατικής νομιμότητας, όπως η δικτατορία στην Ελλάδα και το πραξικόπημα στην Κύπρο, είναι αιτίες εθνικών συμφορών. Χρέος του ελληνισμού, Ελλάδας και Κύπρου, είναι η καλλιέργεια εθνικής ομοψυχίας και η στενή συνεργασία. Το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, για το οποίο δεν είπαν τίποτα οι Υπουργοί Άμυνας, όχι μόνο πρέπει να αναβιώσει σε επιχειρησιακό επίπεδο, αλλά και να αναβαθμιστεί σε άρτια αμυντική συμμαχία. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις: κοινή απειλή, κοινά συμφέροντα, κοινή στόχη. Υπόψη ότι το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου το κατήργησε ο Σιμίτης κατόπιν πιέσεως των συμμάχων, γιατί εν δυνάμει όσο υπήρχε ερχόμασταν πιο κοντά σε μια ελληνοτουρκική σύγκρουση. Δεν σκέφτηκαν καθόλου αυτοί οι κύριοι να πιέσουν την Τουρκία να αποσύρει τις δυνάμεις της, και άμα τις απέσυρε θα άλλαζε και η έννοια του ενιαίου αμυντικού δόγματος, του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου, διότι δεν θα υπήρχε απειλή. Όσο όμως, τι κάνανε αυτοί? Άφησαν την αιτία να υπάρχει εκεί πέρα και εξάλειψαν το σύμπτωμα. Άμα αφήσεις την αιτία θα αναπαράγει τα συμπτώματα, δεν το καταλαβαίνετε. Αλλά τι λένε οι Αμερικανοί διπλωμάτες? Οι Τούρκοι είναι, λέει, υπερήφανοι. Δεν υποχωρούν. Υποχωρήστε εσείς. Και υποχωρήσαμε και συνεχίζουμε να υποχωρούμε. Δεν ακούσατε τίποτα από το Δένδια για το δόγμα ενιαίου αμυντικού χώρου. Τον προηγούμενο Υπουργό Άμυνας στην Κύπρο γι' αυτό τον έφαγαν. Επειδή είχε κάνει λόγο γι' αυτό. Απαιτείται ενίσχυση της αποτρεπτικής ισχύως της Κυπριακής Δημοκρατίας, επίγουσα αύξηση των αμυντικών δαπανών και καλλιέργεια πνεύματος αντίστασης. Στις διεθνείς σχέσεις επικρατεί η επιβολή της ισχύως επί του δικαίου. Πρώτος διδάξας ο Θουκυδίδης.
μία αναφορά. Απαιτείται ισχύς για να διεκδικήσεις το δίκαιό σου. Διάλογος μιλίων Αθηναίων. Απαιτείται δυνατότητα αντίστασης για να διασφαλίσεις την ελευθερία σου. Δημιουργία Παγόνδα, ηγέτη των Βιετών. Η στρατιωτική ισχύς είναι ο κυριότερος συντελεστής παραγωγής ασφάλειας απαραίτητης για την επιβίωση του κράτους μας. Πράξεις που επιφέρουν εθνικές καταστροφές όπως το εθνοκτόνο πραξικόπημα και η μη εφαρμογή των σχεδίων άμυνας στον πόλεμο, αυτό που σας είπα χθες, που είπα στον αείμνηστο Καρανίκα. Καλά, είπατε θα κάνετε πραξικόπημα, σας είπαν. Ένας δεν είπε, δεν είναι απειθαρχία αυτό. Καλά, θα κάνουμε πραξικόπημα όπως μας λέτε, μας διατάσσετε. Μήπως πρέπει να ετοιμαστούμε και τα σχέδια να αποκρούσουμε τους Τούρκους? Γιατί δεν το κάνανε αυτό, αυτό λέει. Και θέλω να πω έναν προβληματισμό, με προβλημάτισε όλη νύχτα. Έχουμε έναν λοχεία, έναν ανθιπολογαγό, υπολογαγό, λοχαγό, καταδρομέα που συμμετείχε στο πραξικόπημα. Ο ίδιος αυτός πήγε, πολέμησε και σκοτώθηκε τους Τούρκους. Τι κάνουμε γι' αυτόν τώρα? Πέστε μου. Έκανε το έγκλημα και σας είπα δεν ήταν πρωταγωνιστής, τελευταία τρύπα του Ζουρνά. Και μετά ύψωσε τα στήθη του και έφαγε τη σφαίρα στο στήθος ή στο κεφάλι. Τι κάνουμε με αυτόν? Ξέρετε πόσο σφοδρά καταδικάζω το πραξικόπημα, αφού είπα χθες ότι πρέπει να γίνει και δικαστήριο μετά το θάνατό τους. Αφαιρέστε τους βαθμούς να μείνουν στην ιστορία ως οι προδότες της Κύπρου. Έτσι, ξεκάθαρα πράγματα. Εδώ υπάρχουν και άλλα θέματα. Δεν είναι εύκολα ζητήματα αυτά. Αυτά τα διλήμματα δεν είναι εύκολα. Λοιπόν, άρα πράξεις που επιφέρουν εθνικές καταστροφές όπως το εθνοκτόνο πραξικόπημα και η μη εφαρμογή των σχεδίων άμυνας στον πόλεμο πρέπει να τιμωρούνται παραδειγματικά προς αποτροπή επανάληψής τους. Αν είχαν τιμωρηθεί εκείνοι οι προδότες, δεν θα είχαμε τα ήμια, θα συμπεριφέρονταν αλλιώς πολιτικοί και λοιποί. Χρέος μας που πηγάζει από την ιστορική μνήμη είναι, πρώτον, να αντλούμε διδάγματα από την αποφράδα επέτειο του πραξικοπήματος και της τουρκικής εισβολής. Αυτό άλλωστε μας καλεί να πράξουμε και ο ποιητής μας Κυριάκος Χαραλαμπίδης με το δραματικό στίχο απόγνωσής του. Αν ο λαός μας δεν μπορεί να αντλήσει από τα δεινά του, τότε του δόθηκε άδικα μια τέτοια τραγωδία. Να αποτείουμε ύψιστο φόρο τιμής σε αυτούς που αγωνίστηκαν για την πατρίδα και έδωσαν το αίμα τους για την προάσπιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την αντιμετώπιση του Τούρκου εισβολέα. Να ενισχύουμε την πολύτιμη ασπίδα προστασίας μας. Το κράτος της Κυπριακής Δημοκρατίας που δεν κατάφερε να καταλύσει η Τουρκία με την εισβολή και τις εισόδες προσπάθειες του αιώνα. Να μην αποδεχτούμε ποτέ λύση τουρκικών όρων στο Κυπριακό. Να ενδυναμώσουμε την ισχύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και ιδιαίτερα τη στρατιωτική, να διαφυλάξουμε τις ελεύθερες περιοχές και να αγωνιστούμε για την απελευθέρωση των κατεχομένων. Ναι, υπάρχει και αυτή η λέξη. Απελευθέρωση των κατεχομένων, απελευθέρωση των κατεχομένων που δεν τολμούν να ξεστομίσουν οι πολιτικοί μας. Διηρημένη νήσος, η επανένωση τι είναι δηλαδή? Είναι κανεβάζο που έπεσε, μας έσπασε και να το ξανακολλήσουμε? Αυτό είναι η Κύπρος. Η Κύπρος είναι βάρβαρα κατεχόμενη και αυτό πρέπει να το καταδικάζουμε συνεχώς και να το διαλαλούμε. Και ξέρετε τι γίνεται? Για να μην νομίζετε ότι τα λέμε στην τύχη αυτά και ότι έχουμε πάθει κάτι. Όχι, τίποτα δεν πάθαμε. Εάν η Ελλάδα είχε αναδείξει τα 50 χρόνια διεθνώς και το ζήτημα της κατοχής, της συνεχιζόμενης κατοχής και όλων των άλλων, δηλαδή δημογραφική αλλίωση, επικισμοί και όλα αυτά, τώρα που ξεκινούν, αν ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις, θα είχε σντριμωχτεί ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ από αυτήν τον κλειό που θα είχαμε κάνει τον παγκόσμιο με τις εκδηλώσεις και τα συνέδρια και αυτό θα έπαιζε ρόλο και στη στάση του. Τώρα με την παθητική μας στάση και δεν μιλάει κανένας για απελευθέρωση, ξέρετε τι λέει ο Γκουτέρες? Εσύ οι άλλοι πάνε να το αναγνωρίσουν, μας λέει. Ελάτε να βρείτε μια λύση να μην αναγνωριστεί το ψευδοκράτος. Το καταλάβατε? Δεν τα λέμε στην τύχη εδώ πέρα τόσο καιρό. Αν πάτε καθόλου και μείνετε στις Βρυξέλλες, ενώ αν πας και ζεις στη Γερμανία ή στην Ολλανδία που είναι οργανωμένα κράτη και έχουν άλλη νοοτροπία, εκεί και να είναι σκόρπιες οι σκέψεις σου τις βάζεις σε τάξη.
ιδιαίτερα στη Γερμανία. Να σας πω την αλήθεια ότι όταν θέλω να βάλω, όταν παλιά που ήμουνα και δούλευα και 20 ώρες τη μέρα μετά την υπόθεση ο Τσαράνο, όταν προσπάθησα να ξανασταθώ στα πόδια μου, πήγαινα 2-3 μέρες στη Γερμανία και πράγματι έβαζα τις σκέψεις μου σε τάξη. Στις Βρυξέλλες παθαίνεις ακριβώς το αντίθετο. Κάτι πρέπει να έχουν πάθει στις Βρυξέλλες. Βγήκε, σας έχω πει ότι ο Όρμπαν είναι το μακρύ χέρι της Τουρκίας στην Ευρώπη, δούριος ύπος της Τουρκίας στην Ευρώπη, συμμετείχε στην σύνοδο αυτή των τουρκικών κρατών κίνδυνος για την Κύπρο, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ασκεί την Προεδρία. Δεν μπορείς να κάνεις τέτοια κόλπα ούτε Μπορέλ ούτε η Φόντερ Λάιεν. Και να σας πω τι γίνεται. Τώρα διαμορφώνεται μια καινούργια κατάσταση. Μετά τη σφαίρα που έφαγε έστω και ξιστά ο Τραμπ, διαμορφώνεται μια καινούργια κατάσταση. Ήδη η Γερμανία, όπως θα δούμε παρακάτω, έχει βγάλει τους φακέλους των εναλλακτικών σχεδίων. Σου λέει τώρα, παιδιά, για να δούμε πώς θα κάνουμε την πολιτική μας να συνεργαστούμε με τον Τραμπ άμα βγει. Ενώ λοιπόν υπάρχει ένα τέτοιο κλίμα, ο Όρμπαν φαίνεται του Όρμπαν ότι του βγήκε. Δηλαδή τι έκανε. Πήγε πρώτα στο Ζελένσκι, μίλησε, είπαν και πράγματα μεταξύ τους ωραία και μετά έφυγε και πήγε στη Μόσχα. Μετά πήγε στο Πεκίνο και μετά πήγε στην Ουάσιγκτον. Και μετά έστειλε και μετά είδε τον Τραμπ πριν φάει τη σφαίρα και ιδιαίτερα με αυτά που είπε ο Τραμπ, που του είπε ο Τραμπ, έκατσε και έκανε μια επιστολή. Που αυτή η επιστολή αφορά όλο αυτό το ταξίδι. Κίεβο, Μόσχα, Πεκίνο, Ουάσιγκτον, συνάντηση με Τραμπ και πίσω. Αυτό λοιπόν έρχεται σε αντίθεση με την αποφασισμένη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μα δεν λειτουργήσε σου λέει, εγώ δεν λειτουργήσα ως επίτροπος εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ως εθνική κυβέρνηση τα έκανα αυτά. Είναι μια πρωτοβουλία. Απαγορεύεται. Ναι, λέει, του λένε απαγορεύεται. Ξέρετε, το ετοιμάζει ο Μπορέλ. Ήθιστε να γίνεται μία, για να τα διαβάσω κιόλας για να μην χάσω και τις ορολογίες. Σύνοδος κορυφής για τις εξωτερικές υποθέσεις. Γίνεται από την προεδρεύουσα χώρα, έτσι έκανε και η Ελλάδα. Και εκεί έρχονται οι Υπουργοί Εξωτερικών. Και εκεί συζητούν διάφορα πράγματα. Σύμφωνα με το Πολίτικο, ο Μπορέλ ετοιμάζεται την ίδια μέρα, ως επίτροπος, να καλέσει τους υπουργούς σε επίσημο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων και εκεί είναι υποχρεωμένοι οι υπουργοί να πάνε με τον Μπορέλ και να μποϊκοτάρουν το Σύνοδο Κορυφής για τις εξωτερικές υποθέσεις του Όρμπαν. Επειδή δεν τους αρέσουν αυτά που κάνουν. Πόσο δημοκρατικά τα βρίσκετε εσείς αυτά. Που επαναλαμβάνω, διαφωνώ με τον Όρμπαν, έτσι σας το ξεκαθαρίζω, γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο να φοβόμαστε και τη σκιά μας. Άμα πεις μια άλλη άποψη, αμέσως σου πετάνε εδώ οι νεομακαρθιστές των Αθηνών, που και αυτοί τώρα παγωμένοι είναι και επειδή πρόκειται και για οπορτουνιστές και για μην πω καμιά άλλη λέξη, να τους δείτε μετά να κάνουν την κολοτούμπα και να υποστηρίζουν και τον Τραμπ και όχι μόνο αυτό, να υποστηρίζουν και τον Πούτιν. Αυτοί οι οποίοι όταν λέγαμε μια άλλη άποψη, ρε παιδιά, μήπως να το δούμε και αλλιώς το θέμα. Περιμένετε, διότι αυτοί έχουν μάθει να είναι το όφα, το ξέρουμε έτσι, όπου φυσάει ο άνεμος. Μία φύσηξε από εκεί, τώρα φύσηξε από εκεί. Αρκεί να εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους. Πάμε να δούμε τώρα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προχωρά σε μποϊκοτάζ της Προεδρίας της Ουγγαρίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση με φόντο την οργή στις Βρυξέλλες για το ταξίδι που έκανε ο Ούγγρος Πρωθυπουργός Βίκτορ Όρμπαν στη Μόσχα. Γιατί απαγορεύεται? Απαγορεύεται, δεν κατάλαβα. Έπρεπε να πάρει άδεια. Κυρίαρχη χώρα δεν είναι? Η Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν αποφάσισε ότι στις εργασίες ευρωπαϊκών θεσμών το εξάμηνο της Ουγγρικής Προεδρίας η συμμετοχή δεν θα συμπεριλαμβάνει ως ήθιστε επιτρόπους. Δεν θα στέλνει τους επιτρόπους, αυτά που κάνει ως προεδρεύουσα χώρα, θα στέλνει, λέει, υπαλλήλους σε τεχνικό επίπεδο. Υπό το φως των πρόσφατων εξελίξεων κατά την έναρξη της Ουγγρικής Προεδρίας, ανακοίνωσε στο X ο Ερικ Μαμέρ, εκπρόσωπος της Προέδρου της Κομισιόν.
Η εξέλιξη ακολουθεί την επίσκεψη που έκανε χωρίς κανένα συντονισμό με Ευρωπαίους εταίρους του Όρμπαν στη Μόσχα και τις συνομιλίες του με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν στο Κρεμλίνο. Η παραδοσιακή επίσκεψη του λεγόμενου κολεγίου των επιτρόπων στη χώρα η οποία ασκεί την εναλλασσόμενη προεδρία από την 1η Ιουλίου ως το τέλος της χρονιάς δεν θα λάβει χώρα, είπε ο εκπρόσωπος της Φόντερ Λάιν, ο Μαμέρ. Πρόκειται για βαριά προσβολή, αν και σε κυρίως συμβολικό επίπεδο, για τη Βουδαπέστη. Επισήμως η επίσκεψη αυτή έπρεπε ήδη να έχει γίνει στις αρχές του μήνα, μόλις ανέλαβε. Την πήγαν για το Σεπτέμβριο και θα δούμε αν θα γίνει. Ο Όρμπαν παρουσίασε τα ταξίδια του στο Κίεβο για να δει τον Ζελένσκι, στη Μόσχα για τον Πούτιν και στο Πεκίνο για τον Σι Τζίπινγκ, αλλά και τη συνάντηση με τον Τραμπ ως ειρηνευτική πρωτοβουλία. Γιατί δεν έχει δικαίωμα να το κάνει? Δεν κατάλαβα. Τον μαλώσατε τον Ερντογάν ότι το έκανε, όταν το έκανε. Πορεία Ευρωπαίων ηγετών όμως επέκρινε, χωρία πολλοί Ευρωπαίοι ηγέτες επέκριναν έντονα την περιοδία αυτή, τονίζοντας ότι δεν του δόθηκε καμία εντολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διεξάγει διαπραγματεύσεις. Μα είπε ότι εγώ δεν το κάνω σαν προεδρεύων της. Όχι, εγώ το κάνω σαν πρωθυπουργός της Ουκρανίας, της Ουγγαρίας, είπε. Ο Υπουργός Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Ουγγαρίας, Γιάννος Μπόκα, απέδωσε σε πολιτικούς υπολογισμούς την απόφαση της Κομισιόν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι διεθνής οργανισμός που έχουν συγκροτήσει κράτη-μέλη. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι θεσμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν μπορεί να διαλέγει με ποιους θεσμούς και ποια κράτη-μέλη αρέσκεται να συνεργάζεται. Λαμβάνονται πλέον όλες οι αποφάσεις της Κομισιόν στη βάση πολιτικών υπολογισμών? Ρώτησε ρητορικά ο Υπουργός Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Ουγγαρίας. Η Λιθουανία και η Σουηδία έχουν διαμηνήσει ότι δεν πρόκειται να εκπροσωπούνται σε επίπεδο υπουργών στα Συμβούλια Υπουργών που θα γίνουν στην Ουγγαρία. Εξέλιξη άνευ προηγουμένου χαρακτήρισε μέσω του X ο Αλμπέρτο Αλεμάνο, καθηγητής Ευρωπαϊκού Δικαίου στο ΧΕΚ Παρίς, την απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αυτό κάποιοι λένε ότι η Ursula von der Leyen το έκανε αυτό γιατί σήμερα είναι η ψηφοφορία και ήθελε να το παίξει σκληρή για να εκλεγεί, γιατί κινδυνεύει η εκλογή της. Λοιπόν, αυτά για την Ευρώπη. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι σωστά δείγματα αυτά. Είναι βαθύτατα αντιδημοκρατικά και προσβλητικά για τα κράτη-μέλη. Δηλαδή, αν αύριο θέλει να κάνει μια πρωτοβουλία η Ελλάδα για την Κύπρο ή για ένα άλλο θέμα, πρέπει να πηγαίνει να ρωτάει ως προεδρεύουσα? Από πού προκύπτει αυτό? Λοιπόν, να πάμε στο Ισραήλ. Σκληρές μάχες συνεχίζουν να γίνονται σχεδόν στο σύνολο της λωρίδας της Γάζας, και αεροπορικοί βομβαρδισμοί και βομβαρδισμοί με πυρά πυροβολικού, αλλά και μάχες σώμα με σώμα γίνονται σε ορισμένες πόλεις. Αυτές δεν θέλω να απαριθμίσω τώρα. Χτυπήθηκε και έκτο σχολείο μέσα σε 9 μέρες. Έχει νεκρούς, να μην λέμε τώρα, χάσαμε το λογαριασμό. Πάντως αυτές οι ενέργειες του Ισραήλ στην ουσία θέλουν είτε να οθήσουν τη Χαμάς να αποχωρήσει ή να την υποχρεώσουν να μείνει, παρά τους θανάτους αμάχων, εκατοντάδων αμάχων, να μείνει, δείχνοντας αδυναμία ότι παρότι δέχεται αυτές τις προκλήσεις και τις εκατόμβες νεκρών αμάχων, επιμένει στην εκεχηρία γιατί είναι σε κατάσταση αδυναμίας. Αυτό είναι το επιδιωκόμενο. Να δούμε πού θα πάει. Πάντως υπάρχει και ένα ζήτημα, υπάρχουν αντιφατικές πληροφορίες ότι η Χαμάς θέλει να αποχωρήσει, μετά δεν θέλει να φορτωθεί την ευθύνη της αποχώρησης. Πάντως και ένα άλλο ζήτημα που είναι πολύ σημαντικό για την πορεία προς τη συμφωνία και κατάπαυση του πυρός είναι και το θέμα της παρουσίας Ισραηλινών δυνάμεων στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας, εκεί στα σύνορα Γάζας και Αιγύπτου. Λένε ότι εκεί βρέθηκε έχουμε μια λύση μεταξύ Ισραηλινών και Αιγυπτίων,
Παλαιστίνος αξιωματούχος που πρόσχεται στις συνομιλίες δήλωσε σήμερα στο Reuters ότι η Χαμάς δεν θέλει να φανεί ότι σταματά τις συνομιλίες παρά τις εντυνόμενες Ισραηλινές επιθέσεις. Η Χαμάς θέλει ο πόλεμος να τελειώσει, όχι με οποιοδήποτε τίμημα. Λέει πως έχει δείξει την απαιτούμενη ευελιξία και οθεί τους μεσολαβητές να κάνουν το Ισραήλ να ανταποδώσει. Δήλωσε ο αξιωματούχος, ο οποίος ζητά να μην κατονομαστεί τα κλασικά. Είπε ότι η Χαμάς πιστεύει ότι ο Ισραηλινός πρωθυπουργός Νετανιάχου προσπαθεί να αποφύγει μια συμφωνία προσθέτοντας περισσότερους όρους που περιορίζουν την επιστροφή των εκτοπισμένων στη Βόρεια Γάζα και να διατηρήσει τον έλεγχο στα σύνορα της Ράφας με την Αίγυπτο, όροι που δεν πρόκειται να γίνουν δεκτοί από την οργάνωση. Ο εκπρόσωπος του State Department Μάθιου Μίλλερ δήλωσε χθες Δευτέρα ότι δύο υψηλόβαθμοι σύμβουλοι του Νετανιάχου είπαν ότι το Ισραήλ παραμένει δεσμευμένο στη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Αυτά έχουμε τώρα σε ποιες περιοχές έγιναν οι μάχες, δεν χρειάζεται να τα πούμε τώρα, έχει κουραστεί ο κόσμος να τα ακούει. Οι New York Times επικαλούμενοι Ισραηλινούς και δυτικούς αξιωματούχους. Το Ισραήλ συζητά κρυφά την απόσυρση από τα σύνορα μεταξύ Γάζας και Αιγύπτου των δυνάμεών της. Η προθυμία του Ισραήλ να το πράξει θα άρει ένα από τα κύρια εμπόδια που εμποδίζουν μια εκεχηρία με τη Χαμάς. Πηγές στη Γάζα ανέφεραν σήμερα ότι το Ισραήλ έχει εδραιώσει μια θέση για να βελτιώσει την ασφάλεια των στρατευμάτων του στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας. Ωστόσο, παραμένει ασαφές εάν αυτή η θέση είναι προσωρινή ή προορίζεται να είναι μόνιμη. Σύμφωνα με το κανάλι 12 του Ισραήλ, ο Νετανιάχου θα πραγματοποιήσει διαβουλεύσεις με την διαπραγματευτική αντιπροσωπεία. Να επαναλάβω, ο Νετανιάχου θα πραγματοποιήσει διαβουλεύσεις με την διαπραγματευτική αντιπροσωπεία αύριο και θα ακολουθήσει συνεδρία του Υπουργικού Συμβουλίου για το θέμα της συμφωνίας. Η εταιρεία διαχείρισης κονδυλίων Kofa Sebte εκτιμά ότι ως το τέλος του τρέχοντος έτους περισσότερες από 60.000 επιχειρήσεις θα κλείσουν στο Ισραήλ λόγω του συνεχιζόμενου πολέμου. Αυτή τη στιγμή έχουν κλείσει 46.000 επιχειρήσεις. Ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, είπε απευθυνόμενος στους Άραβες βουλευτές της Κνεσέτ και με υπερηφανευόμενος είπε ότι διέταξε την κυβέρνηση να καταδαφίσει σπίτια Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη. Ο Guardian, επικαλούμενος αξιωματικό του ΟΗΕ, έγραψε ότι η καταστροφή στη Γάζα είναι απίστευτη. Δεν υπάρχει ούτε ένα κτίριο στη Χαν Γιουνίς που να μην έχει υποστεί ζημιές. Ολόκληρη η τοπογραφία της πόλης έχει αλλάξει. Περισσότερα από 50 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο προς το βόρειο Ισραήλ ως απάντηση στην επίθεση στη Χαν Γιουνίς. Υπάρχει βίντεο που το είδα και βασικός στόχος ήταν η συνοριακή πόλη, η παραμεθόρια πόλη Κυριάτ Σιμώνα. Και λέει ότι το Iron Dome από το βίντεο προκύπτει ότι εξουδετερώσε μόνο το 10% από τις ρουκέτες που εκτοξεύτηκαν. Σύμφωνα με το κανάλι Al Manar, η Χεσμολάχ έπληξε το αρχηγείο της 769 Ανατολικής Ταξιαρχίας, η οποία έχει έδρα την πόλη Κυριάτ Σιμώνα. Υπουργός της Παλαιστινιακής Αρχής αρμόδιος για τις υποθέσεις των φυλακισμένων, ο Καντούρα Φάρες, κατηγόρησε χθες το Ισραήλ ότι ακολουθεί μια πολιτική εξόντωση στην ουσία των φυλακισμένων. Διάφορες κατηγορίες, οι Ισραηλοί αρνήθηκαν αυτές τις κατηγορίες. Αυτά αναφέρει το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Το Ισραήλ διεξάγει πόλεμο εκδίκησης εναντίον των έγκλειστων εντός των τυχών φυλακών και κέντρων κράτησης, κατήγγειλε ο Φάρες στη διάρκεια συνέντευξης τύπου στη Ραμάλα. Κατήγγειλε τα εγκλήματα που διαπράττονται σε βάρος των κρατουμένων που το Ισραήλ μεταχειρίζεται, όπως ανέφερε χαρακτηριστικά ως ομήρους. Εκπρόσωπος των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων είπε ότι διαψεύδει τις κατηγορίες για σεξουαλική βία σε βάρος κρατουμένων, διαβεβαιώνοντας πως δρούν όπως προβλέπει η Ισραηλινή νομοθεσία και το διεθνές δίκαιο και εγγυώνται τα δικαιώματα των κρατουμένων. Είπε ότι στους φυλακισμένους δίνονται 3 γεύματα την ημέρα, με πρόγραμμα καθορισμένο από διατροφολόγο, γιατί έχουν επίσης πρόσβαση στην απαραίτητη ιατρική περίθαλψη. Μέχρι στιγμής 5 Ισραηλινές μη κυβερνητικές οργανώσεις έχουν προσφύγει στο Ισραηλινό Ανώτατο Δικαστήριο, απαιτώντας να βελτιωθούν οι συνθήκες κράτησης στη στρατιωτική φυλακή Σντε Τεϊμάν.
Νωρίτερα αυτό το μήνα ο ΙΕ καταδίκασε την απαράδεκτη μεταχείριση Παλαιστινίων φυλακισμένων και αξίωσε να διερευνηθεί έρευνα. Το Μάιο οι Ισραηλινές δυνάμεις παραδέχθηκαν ότι ως εκείνο το μήνα είχαν χάσει τη ζωή τους 36 κρατούμενοι σε φυλακές και κέντρα κράτησης, αποδίδοντας τους θανάτους σε τραυματισμούς τους προτού συλληφθούν ή σε νοσήματα από τα οποία έπασχαν. Το Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα Χαμάς καταγγέλει ότι οι θάνατοι οφείλονταν σε βασανιστήρια ή κακοποιήσεις των θυμάτων. Το Πεκίνο για άλλη μια φορά, για δεύτερη φορά, φέρνει τη Χαμάς και τη Φατάχ στο ίδιο τραπέζι μαζί και άλλες παλαιστινιακές οργανώσεις και έχει ως στόχο τη συμφιλίωση. Η Ισραηλινή αεροπορική επιδρομή πραγματοποιήθηκε στην πόλη Μπιντ Σμπέιλ του νότιου Λιβάνου, από την οποία επίθεση έχασαν τη ζωή τους τουλάχιστον 3 άμαχοι και τραυματίστηκαν άλλοι 3, σύμφωνα με πηγές από λιβανέζικες υπηρεσίες ασφαλείας που επικαλείται το Reuters. Σημειώνεται ότι 150.000 άνθρωποι και από τις δύο πλευρές των συνόρων έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Οι Χούθι ανέλαβαν την ευθύνη για 3 επιθέσεις. Ο Γιαγιά Σαρί είπε ότι χτύπησαν 2 πετρελαιοφόρα δεξαμενόπλια στον κόλπο του Άντεν και στην Ερυθρά θάλασσα και ένα στην Μεσόγειο θάλασσα. Πέρασαν από πάνω. Και ότι αυτές οι επιθέσεις έκαναν ως απάντηση στην επίθεση του Ισραήλ στη Χαν Γιουνίς. Ο Μπλίνκεν. Συνάντηση με 2 υψηλόβαθμους Ισραηλινούς αξιωματούχους είχε σήμερα ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν, με τους οποίους συζήτησε το θέμα των διαπραγματεύσεων για την επίτευξη εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Ανέφερε εκπρόσωπος του State Department Μάθιου Μίλλερ. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τσάχι Χανιέγκμπι και ο Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων του Ισραήλ Ρον Ντέρμεν επιβεβαίωσαν κατά τη διάρκεια της συνάντησης ότι η χώρα τους παραμένει δεσμευμένη στην εξέβρεση μιας συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός με βάση τους όρους που παρουσίασε ο Biden στις 31 Μαΐου. Ο Μπλίνκεν εξέφρασε τις ανησυχίες του για τους θανάτους των αμάχων. Είπα, πραγματικά τώρα, εντάξει, είπαμε, είμαστε υπέρ της ελευθερίας της έκφρασης και των μέσων μαζικής ενημέρωσης, αλλά αυτό που έκανε η Λιμπερασιόν με το εξώφυλλο να παρουσιάζει ματωμένο τον Τραμπ και στην ουσία να τον θεωρεί υπεύθυνο που γι' αυτό, της βίας δηλαδή, νομίζω ότι ξεπερνάει τα εσκαμμένα. Και έχω εδώ δηλώσεις πολλών ανθρώπων, οι οποίοι εννοώ και από τη Γαλλία και από αλλού, και λένε η βουλευτής Χανάν Μασούρη κατηγορεί την εφημερίδα ότι υποβαθμίζει τη βία κατά των δεξιών εκλεγμένων αξιωματούχων. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, λιγότερο από 24 ώρες μετά την απόπειρα δολοφονίας του, το πρωτοσέλιδο της Λιμπερασιόν υπονοεί ότι ο Τραμπ είναι σχεδόν υπεύθυνος για ό,τι συνέβη στον εαυτό του εξαιτίας των πολιτικών του. Με το να υποβαθμίζει τη βία κατά των δεξιών εκλεγμένων αξιωματούχων, η Λιμπερασιόν παίζει το επικίνδυνο παιχνίδι του Αντίφα. Αλήθεια ρε παιδιά, τι είναι αυτό το Αντίφα, ξέρει κανείς? Η επικεφαλής των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ, Κίμπερλι Τσίτλ, παραδέχθηκε την ευθύνη για τις ενέργειες των υφισταμένων της κατά την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ. Παράλληλα, σε συνέντευξη στο ABC News, διευκρίνησε ότι το κτίριο από το οποίο προήλθαν οι πυροβολισμοί βρισκόταν στην περιοχή ελέγχου της τοπικής αστυνομίας. Η Τσίτλ είπε ότι δεν έχει καμία πρόθεση να παραιτηθεί. Το πρόβλημα, επειδή πήρα ένα σημείωμα από την Ουάσιγκτον, το πρόβλημα είναι αυτή. Ό,τι έγινε εκεί οφείλεται στο γεγονός ότι ο Μπάιντεν έβαλε μια γυναίκα που μέχρι να τοποθετηθεί επικεφαλής σε αυτή την κρίσιμη υπηρεσία ήταν επικεφαλής ασφάλειας της, της Pepsi Cola για όλο τον κόσμο. Τι εμπειρίες είχε από την Pepsi Cola να αναλάβει αυτό το κρίσιμο πόστο? Και δεν είναι μόνο αυτό, εφάρμοσε woke agenda, αυτό μπορείτε να το δείτε, να διαβάσετε, και άρχισε να βάζει πολλές γυναίκες και χωρίς να λαμβάνει υπόψη ότι
για να βάλεις έναν άνθρωπο, άντρα ή γυναίκα, πρέπει να έχει συγκεκριμένο ύψος και σωματικά προσόντα. Και μάλιστα μία από αυτές, γιατί όταν χρειαστεί υψώνουν τα σώματά τους και δημιουργούν τείχος. Όταν η γυναίκα που έβαλε και ήταν εκεί είναι 20 πόντος πιο κοντή από τον Τραμπ, πώς θα τον προστατέψει? Άρα όταν αρχίζεις και χαλάς με τέτοιες ενέργειες και με τέτοιες ατζέντες, walk ατζέντες και τα λοιπά, τα standards μίας υπηρεσίας, έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Όσο δε για το λέει αυτά ανήκε στην αστυνομία. Συγγνώμη, όταν είσαι επικεφαλής μιας τέτοιας, θα έχεις τον υποψήφιο πρόεδρο, έτσι. Κάθεσαι κάτω και γίνεται μια συντονιστική σύσκεψη. Βάζεις το χάρτη κάτω και λες, παιδιά, εμείς έχουμε αυτά, εσείς έχετε αυτά. Πού θα βάλετε, ρωτάς την πολιτική αστυνομία. Πού θα βάλετε? Λέει εδώ και εδώ. Καλά, εδώ δεν θα βάλετε κάποιον, μήπως ανέβει κανένας παλαβός? Άρα δεν μπορείς να επιρρύψεις τις ευθύνες στους άλλους. Δηλαδή, εάν οι άλλοι δεν έπαιρναν μέτρα, έπρεπε να αφήσεις να σκοτωθεί ο άνθρωπος που υποτίθεται ότι προστατεύεις. Αυτά είναι παρακμιακά φαινόμενα και δεν σας το λέω στην τύχη αυτό. Είναι παρακμιακά φαινόμενα όταν οι ατζέντες αυτές οι γνωστές μπαίνουν και σιγά σιγά λειτουργούν διαλυτικά στη λειτουργία θεσμών, κρατικών θεσμών και όχι μόνο. Διαλυτικά. Πάμε τώρα. Ο Ελπιδοφόρος, ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής Ελπιδοφόρος, ξεκίνησε χθες βράδυ στο Μιλγουόκι το Εθνικό Συνέδριο με προσευχή του Αρχιεπισκόπου Ελπιδοφόρου. Ξεκίνησε χθες στο Μιλγουόκι το Εθνικό Συνέδριο των Ρεπουμπλικάνων, στη διάρκεια του οποίου ο Τραμπ έλαβε το χρήσμα του υποψηφίου. Μετά από θερμή υποδοχή από τους συνέδρους, κρατήστε το αυτό, ο Ελπιδοφόρος προσευχήθηκε ο παντοδύναμος και ο έννοιος Θεός να κοιτάξει τώρα προς τα κάτω σε αυτή τη συγκέντρωση των πολιτικών ηγετών του έθνους μας και να τους φωτίσει καθώς προσπαθούν να υπηρετήσουν τους συμπολίτες τους. Επιπλέον προσευχήθηκε να δει στον υποψήφιο του Ρεπουμπλικάνου Ντόναλντ Τραμπ καθώς και τους συμβούλους του σοφία, χάρη και πνεύμα ηγεσίας. Υπόψη ότι και στο συνέδριο των Ρεπουμπλικανών πάλι ο Ελληνοορθόδοξος Αρχιεπίσκοπος είναι αυτός που το ανοίγει με δική του προσευχή. Κρατήστε τα αυτά, κάτι είχα πει για τον εξομολόγο του Biden. Ο Biden διέταξε ασφάλεια για τον Kennedy Jr. μετά την απόφαση δολοφονίας του Τραμπ. Του αρνούνταν ασφάλεια του Kennedy. Γιατί ο Kennedy παίρνει υψηλά ποσοστά και όταν του αρνείσαι εσύ ασφάλεια, υποχρεώνεται, αν έχει ένα προϋπολογισμό ας πούμε 30 εκατομμυρίων, να δίνει τα 2 εκατομμύρια, τα 3, τα 5 για την ασφάλειά του, να πληρώνει ιδιωτική ασφάλεια και να μην έχει να προωθήσει τις θέσεις του. Τώρα μετά από αυτό πάρ' την κολοτούμπα. Ο Τραμπ συναντήθηκε με τον Kennedy Jr. για να ζητήσει υποστήριξη για την υποψηφιότητά του. Ο Τραμπ χθες ανακοίνωσε και τον αντιπρόεδρό του. Ήταν ο J.D. Vance, γερουσιαστής του Οχάιο, μια προσωπικότητα που έχει ενδιαφέρον. Ξεκίνησε φτωχός, πανφτωχός από τα Απαλάχια όρη και σιγά σιγά πήγε πεζοναύτης, μετά πήγε στη νομική, μετά πήγε στο Yale νομίζω, έγραψε ένα βιβλίο, έγινε πλούσιος από το βιβλίο γιατί ήταν πολύ καλό το βιβλίο, έγινε νεαρός, στις τελευταίες εκλογές έγινε γερουσιαστής και τον επέλεξε ο Τραμπ. Γιατί? Για να πέσει ο μέσος όρος του ζευγαριού. Αυτός 78-79 πόσο είναι, ο άλλος 39 και θα είναι, αν εκλεγεί, αν δίνει ο Τραμπ και γίνει αυτός αντιπρόεδρος, θα είναι ο τρίτος νεότερος σε ηλικία στην ιστορία των αντιπροέδρων των ΗΠΑ. Επίσης, ιδεολογικά είναι κοντά στον Ερντογάν, στον Τραμπ. Την πάθαμε την Ερντογανίτιδα μου φαίνεται. Λοιπόν, είναι κοντά στον Τραμπ και έχει θέσεις που θα τις δούμε παρακάτω, ταυτόσιμες θέσεις για την άμβλωση, για τη woke agenda, για την Ουκρανία. Λοιπόν,
Ο διορισμός του Βανς θα ήταν καταστροφή για την Ουκρανία, δήλωσε στο Πολίτικο ανώτερος αξιωματούχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην Ευρώπη φοβούνται επίσης ότι ο Βανς, ως υποστηρικτής του απομονωτισμού και του προστατευτισμού, είναι πιθανό να οθήσει μια πιο σκληρή θέση στην Ευρώπη έναντι της Κίνας. Δηλαδή θα μας υποχρέωσε να βάλουμε κυρώσεις στην Κίνα και να υποστούμε πλήγμα, όπως μας υποχρέωσαν να επιβάλλουμε κυρώσεις στην Ρωσία και την πληρώνουμε όλοι μας. Αυτό θα μπορούσε να κάνει τον Βανς πονοκέφαλο για τις Βρυξέλλες, οι οποίες βασίζονται στις διατλαντικές εμπορικές σχέσεις. Την παραμονή της διάσκεψης ασφάλειας του Μονάχου, ο Βανς εξήγησε ήδη στο Πολίτικο ότι οι ΗΠΑ απλώς δεν έχουν την παραγωγική ικανότητα να διατηρήσουν έναν πόλεμο στην Ανατολική Ευρώπη επαόριστον, την Ουκρανία εννοεί. Ο Βανς πιστεύει ότι η Ουκρανία θα πρέπει τελικά να παραχωρήσει εδάφη στη Ρωσία. Στο περιθώριο του συνεδρίου στο Μόναχο, τέτοιες συνομιλίες θεωρήθηκαν ιεροσυλία, σημειώνει το δημοσίευμα, αφού είχαν συνηθίσει σε ρεπουμπλικάνους όπως ο Τζον Μακέιν που ήταν γεράκι του πολέμου. Εξάλλου τα λόγια του Βανς δεν διαφέρουν από τις πράξεις του. Το δημοσίευμα σημειώνει ότι μέχρι την τελευταία στιγμή ήταν ένας από αυτούς που εμπόδισαν τη διέλευση βοήθειας στην Ουκρανία μέσω γερουσίας. Ο Τραμπ επιλέγει τον αντίπαλο της βοήθειας προς την Ουκρανία ως υποψήφιο αντιπρόεδρο, γράφει ο Washington Post. Ο Βανς, γερουσιαστής του Οχάιο, είναι γνωστός ως ένας από τους πιο ένθερμους υποστηρικτές του πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ. Τώρα επιλέχθηκε επίσημα ως υποψήφιος αντιπρόεδρος των Ρεπουμπλικάνων. Ο Τραμπ έγραψε σχετικά: μετά από πολλή σκέψη και συζήτηση και λαμβάνοντας υπόψη τα υπέροχα ταλέντα πολλών άλλων, αποφάσισα ότι ο άνθρωπος με τα καλύτερα προσόντα για να υπηρετήσει ως αντιπρόεδρος των ΗΠΑ είναι ο γερουσιαστής J.D. Vance από την πολιτεία του Οχάιο, έγραψε ο Τραμπ. Ο Ρεπουμπλικάνος υποψήφιος σημείωσε επίσης την εκπαίδευση και την εμπειρία του. Εάν εκλεγόταν ο Vance 39 ετών, θα γινόταν ένας από τους νεότερους αντιπρόεδρους στην ιστορία, σημειώνει η εφημερίδα. Εκτός από την ηλικία του, ο Vance διακρίνεται για την εξαιρετική του πίστη στον Τραμπ. Υποστήριξε την πιο λαϊκιστική κατεύθυνση του Ρεπουμπλικανικού κόμματος από τον Τραμπ, όπως το να είναι έντονα επικριτικός για τη βοήθεια των ΗΠΑ προς την Ουκρανία και να επικροτεί τον Όρμπαν για μερικές έξυπνες αποφάσεις. Επιπλέον, ο Vance διακρίνεται για τη ριζικά συντηρητική του στάση σε θέματα πολιτισμού και φύλου. Τώρα πώς θα γίνονται οι παρελάσεις δεν ξέρω, της υπερηφάνειας, αν βγουν αυτοί. Από πού θα έρχονται τα φράγκα και η πολιτική στήριξη. Η εφημερίδα σημειώνει τη σημασία της υποψηφιότητας για τον αντιπρόεδρο, αφού ίδιος ο Τραμπ θα περιοριστεί σε μία θητεία αν κερδίσει τον Νοέμβριο. Άρα ο Τραμπ με αυτή του την ενέργεια προετοιμάζει και το διάδοχό του, έναν νεότατο πρόεδρο μετά από 4 χρόνια. CNN. Ο αντιπρόεδρος του Τραμπ, γερουσιαστής Βανς, περιγράφει το μέλλον της Ουκρανίας με δικά του λόγια. Ειδικά στο θέμα της Ουκρανίας, όποιος έχει μυαλό ξέρει ότι αυτό θα καταλήξει σε διαπραγματεύσεις. Η Ουκρανία έχει καταστραφεί λειτουργικά ως κράτος. Η ουκρανική πολιτική των ΗΠΑ είναι μη βιώσιμη. Ο μέσος όρος ηλικίας των στρατιωτών στο στρατό της Ουκρανίας είναι 43 ετών. Μεγαλύτερη από μένα δηλαδή. Κανείς δεν μπορεί να διατυπώσει τι θα πετύχουν τα 61 δισεκατομμύρια δολάρια, επομένως πρέπει να προωθήσουμε τις διαπραγματεύσεις για τον τερματισμό του πολέμου. Είπαμε γιατί τον επέλεξε, ήταν μια εύστοχη ενέργεια. Δεν μιλάμε για τα ιδεολογικά ούτε τα εγκρίνουμε. Ως ενέργεια ήταν εύστοχη γιατί υπάρχει και θέμα, για να δούμε τώρα, ο Βανς εκλέγεται στο Οχάιο, το οποίο ούτως ή άλλως μου φαίνεται ότι το παίρνει ο Τραμπ. Αλλά επειδή είναι αντιπρόεδρος και η επιρροή του πλέον επεκτείνεται και στις γειτονικές πολιτείες, ενδέχεται να βοηθήσει να κερδίσει ο Τραμπ τις γειτονικές πολιτείες του Μίσιγκαν, μεγάλη πολιτεία και κρίσιμη, της Πενσιλβάνια και του Ισκόνσιν. 3 πολιτείες κλειδιά που υπέφεραν από την αποβιομηχανοποίηση και είναι ικανές η κάθε μία από μόνη της να αλλάξει το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών, από μόνο της η κάθε μία. Με το Βανς ο Τραμπ καταφέρει να εδραιώσει μια στέρεη εκλογική βάση εκεί. Για να δούμε. Μια άλλη κίνηση που θα επηρεάσει τις εκλογές. Ο Elon Musk ανακοίνωσε ότι θα δίνει 45 εκατομμύρια δολάρια το μήνα μέχρι τις εκλογές για να δει τον Τραμπ στο Λευκό Οίκο. Αφού έχουμε 4 μήνες, 4 επί 45 δεν κάνει 160 εκατομμύρια δολάρια. Είναι η μεγαλύτερη δωρεά, πολιτική δωρεά που έχει γίνει ποτέ στην ιστορία των ΗΠΑ.
Η προηγούμενη ήταν του Τόμας Μέλλον, που είχε δώσει 50 εκατομμύρια δολάρια για στήριξη του Τραμπ κι αυτός. Δεν ξέρω παιδιά τι γίνεται. Ο Biden έκανε αυτοκριτική και είπε λάθος που είπα να μπει στο στόχαστο Τραμπ. Και το είχε πει κάποια στιγμή, λέει το είπα, δεν εννοούσα να το στοχεύσουμε με τα όπλα, αλλά λέει ήταν λάθος η λέξη, την πήρε πίσω και είπε το Σεπτέμβριο τον καλό να κάνουμε μια νέα τηλεμαχία. Ήταν λάθος που χρησιμοποιήσα αυτή τη λέξη, είπε στο NBC. Εννοούσα να επικεντρωθούμε σε αυτόν, στο τι κάνει, στα μέτρα που προτείνει, στα ψέματα που είπε στο debate. Αλλά λέει ήταν τελικώς είναι λάθος. Η Γερμανία προετοιμάζονται για την επόμενη μέρα με τον Τραμπ. Έτσι κάνουν τα σοβαρά κράτη. Δεν λένε μία δημοσκόπηση φέρνει τον Τραμπ να προηγείται 48 έναντι 44 στην Πενσιλβάνια, ενώ ο Biden έχει προβάδισμα βραχίας κεφαλής στη Βιρζίνια 46 έναντι 44. Όμως η δημοσκόπηση έγινε πριν την απόπειρα. Τώρα για την Ρωσία δεν προλαβαίνουμε να μιλήσουμε, θα τα κρατήσουμε για αύριο ό,τι μπορέσουμε να πούμε, διότι ήδη έχει παρέλθει ο χρόνος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Πάμε λοιπόν τώρα ξανά. Σήμερα είναι Τρίτη, 16 Οκτωβρίου, αύριο 17 Τετάρτη, Πέμπτη 18 Οκτωβρίου είπα. Έπαθα Biden κι εγώ. Λοιπόν, Ιουλίου. Σήμερα λοιπόν έχουμε 16 Ιουλίου, αύριο έχουμε 17, την Πέμπτη 18 Ιουλίου. Στις 8 η ώρα το βράδυ, στην οδό Ψαρομιλίγκου 27-29, στον Κεραμικό, κοντά μπορείτε να έρθετε είτε με τον ηλεκτρικό, από το Θησίο είναι 250 μέτρα 300 και από το Μοναστηράκι αν έρθετε με μετρό είναι 500-600 μέτρα. Ψαρομιλίγκου 27-29. Είναι ο άβλιος χώρος της Ευσύνου Λέσχης Αθηνών, όπου θα γίνει η εκδήλωση, η επετειακή εκδήλωση απόδοσης και φόρου τιμής, το χρωστάμε, για την Κύπρο. Ομιλητές ο Γιώργος Κολοκασίδης από την Κύπρο, οι δύο πρέσβεις επί τιμή, Αϊφαντής και Χρυσανθόπουλος, που θα μας πούν τα διπλωματικά και σημαντικά πράγματα, και ο ναύαρχος ο Σταύρος Περβενάς, ο οποίος ήταν το 1974 έπαρχος στο ένα από τα δύο υποβρύχια που στείλαμε για να βυθίσουν τον αποβατικό στόλο και τον πολεμικό στόλο των Τούρκων, και ο κύριος Αραπάκης, παίρνοντας εντολή, τους είπε γυρίστε πίσω. Άρα θα έχουμε μια ιστορική μαρτυρία. Θα συντονίσει ο αντιπρόεδρος της Ευσύνου Λέσχης Αθηνών και δημοσιογράφος έμπειρος, ο Χάρης ο Πασβαντήρης, και ο Μιλών θα πει δύο λόγια, θα κάνω το χαιρετισμό μου κι εγώ ως Γενικός Γραμματέας της Ευσύνου Λέσχης Αθηνών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.